Unos países poseen, en fin, abundantes recursos, otros no poseen nada. ¿Cuál es el destino de estos? Morirse de hambre, ser eternamente pobres. ¿Para qué sirve entonces la civilización? ¿Para qué sirve la conciencia del hombre? ¿Para qué sirven las Naciones Unidas? Έχει αίμα το Adidas στο καινούριο που φοράω και το κινητό στη θήκη που στο χέρι μου κρατάω. Έχει κόπο και υδρότατο που κάμισο ταρμάνι και κουβάλι μαϊσπόρι του καφέ μου το χαρμάνι. Έχει πόνο και φοβέρες κάθε κουταλιά νουτέλα και το δέρμα που χρειάστηκε στις μπάλας μου την κέλα. Έχει δάκρυα ο κάθε κόμπος που έχω στο χαλί μου και το τζόκεϊ που με μαγιά φοράει κεφαλή μου. Γιατί όλα όσα είπα της ζωής μου προϊόντα μου τα αφήσαν οι δικοί μου ή τα αγόρασα από σπόντα. Δουλέψανε παιδιά που είναι γεννημένα δούλοι με ροφάι με ροδούλη και εμείς παίζουμε κρυφτούλη. Ινησία και Σουδάν, Μαλαισία, Πακιστάν και δεκάδες χώρες που τα πιτσιρίκια δεν θα φαν. Για να έχω κομπουφάν με υπογραφή της Nike, πας και δώσει ο Θεός και μου κάνουν καναλάι. Όταν έβγαινα να παίξω στην αλάνα με την μπάλα, κάποιες οικογένειες δεν είχαν να πάρουν γάλα. Όταν άφηνα χαρτά έτω στον ουρανό να ανέβει, κάποια αφήναν το παιδί τους μονάχο να ζει και ανέβει. Όταν μου λέγει η γιαγιά μου κάθε βράδυ παραμύθια, σκοτώναν αυτές ψυχές άρρωστες από συνήθεια. Όταν μου φέρνει η νονά μου τη λαμπάδα και παιχνίδια, συνομιλικοί μου ψάχναν την τροφή τους στα σκουπίδια. Όταν έβλεπα μικρός το χοντρό και το λιχνό, βάζα σκλάβους να δουλεύουν στα ορχεία του κοκκό. Όταν οι γονείς μου μ' είχαν όλο αγκαγιές και χάπια, χαρτομάτιλα πουλούσαν και λουλούδια στα φανάρια. Ό,τι φόρεσα ως τώρα, Nike, Puma και Sportex, τα έχουν φτιάξει δια της βίας στην Ασία, στον Μπαγκλαντές. Όσα λόγια και να πω, όσους στίχους και να γράψω, στραφή θα πάνε κι αυτοί αν τον κόσμο δεν αλλάξω. Σ' αυτή τη μηχανή του κόσμου οι λαοί, αντί για λάδι καίνε ανθρώπου αίμα. Μ' αλλάζουν οι καιροί και θα έρθει η στιγμή κι ο δούλος θα είναι αυτός που βάζει στέμα. Ser eternamente pobres, morirse de hambre. ¿Para qué sirve entonces la civilización? Otros no poseen nada. Όταν έπαιζα μικρός με το πρώτο το Nintendo στην Ινδία, οι ανήλικοι κουβάλαγαν τσιμέντο. Όταν έφτιαχνα το δέντρο με φωτάκια και στολίδια, τα παιδιά στη Βραζιλία ψάχναν μέσα στα σκουπίδια. Όταν έκανα ποδήλατο στον δρόμο τα απογεύματα, συνομήλικους στην Κίνα τους σκοτώναν για μοσχεύματα. Κίνηζα σαν κοίταζα τις τάξεις στα κορίτσια, ενώ στην Ινδονησία τα πουλούσανε για βίτσια. Όταν έβλεπα τον Άλαντιν στην Disney με τον Τζίνι, τα αδέρφια μου γαζώνανε κάτω στην Παλαιστίνη. Μας ευχάριστο Θεέ που έχω και έναν ΟΗΕ και να ενδιαφέρθω για αυτά δεν χρειάστηκε ποτέ. Να είναι καλά και το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες της θρησκείας του αδερφάτο, όλες τις παιδεραστίες. Πάμε πάνω απ' όλα τ' άλλα, στου μεγάρου μας τη ζάλα. Δεν θα είχε την κουτάλα αν δεν ήσουν καπιτάλα. Είναι το σύστημα ρολόι που ρυθμίστηκε να τρώει την εργατική την τάξη. Πολλά αυτή τα έχει παράξει. Μα δεν να το καταλάβει και μετά ποιος θα προλάβει από το κύμα να γλιτώσει και πανί να ανασηκώσει. Στο σχολείο σου αριστούχος να κρατάω τη σημαία. Ήμουνα απαλή χώρα και δεν με κάνες παρέα. Με έχεις σκοτώσει στο Ιράκ, στο Βιετνάμ, στην Παλαιστίνη. Εγώ αγέννητο μωρό και δεν είχα καν ευθύνη. Μ' έχεις βγάλει τα αργανά μου, πας και πάρεις τα λεφτά σου για να ζήσουν παραπάνω λίγο. Τα αφεντικά σου πήγες σκλάβος στο παζάρι και με πουλάκες. Φαντάσου να γυρίσει ο δρόμος και θα έρθει και η σειρά. Μέσα σ' αυτή τη μηχανή αν ενωθούμε όλοι μαζί και χαράξουμε αντίθετη πορεία στο γρανάζ. Ένα θα γίνω εγώ κι εσύ και θα έρθει εκείνη η στιγμή όπου αλλάζουν οι καιροί και σίγουρα θα τους πειράζει. Γιατί σ' αυτή τη μηχανή όλου του κόσμου οι λαοί αν σταματήσουνε για πάλι πίσω άλλο να γίνουμε. Μα έρθε εκείνη η στιγμή που η φωνή μας θα ακουστεί κι ο φίλος μόνος μην κοιτήσει και πάλι θα βάζει στέμα. Σ' αυτή τη μηχανή του κόσμου οι λαοί, αντί για λάδι καίνε ανθρώπου αίμα. Μ' αλλάζουν οι καιροί και θα έρθει η στιγμή κι ο δούλος θα είναι αυτός που βάζει στέμα.